Καλημέρα, τι κάνετε? Καλά είμαστε όσο μπορούμε να είμαστε, από συνήθεια. Εμείς είμαστε πολύ καλά, γιατί ο καιρός, σας τα χάλασε ο καιρός, γιατί στα άλλα πάμε πολύ καλά. Έχω μια δυσκολία να πω αν είστε τραγουδιστής, τραγουδιοποιός, performer ή προβοκάτορας που προβοκάρισε πρώτα τον εαυτό του και μετά μπορεί να προβοκάρει τους πάντες και τα πάντα. Τι είστε? Η βασική μου δουλειά, εγώ ξεκίνησα ως χειριστής γλώσσας, αλλά μια πολύ δύσκολη δουλειά και χαμηλά αμοιβόμενη, και έχω καταλήξει τώρα, θα έλεγα, έχω κατατήσει ως συλλέκτης οργασμών. Στην αρχή γυναικείων, τώρα το έχω γενικεύσει. Επειδή υπάρχει αυτό το πολιτικά ορθό ότι πρέπει να είμαστε. Μπήκε και η διαδασκαλία της σεξουαλική παιδαγωγική στα σχολεία. Τώρα και πρέπει να είμαστε λίγο ανοιχτοί και στο γκέι κοινό. Πείτε μου, σας παρακαλώ πάρα πολύ, τι θα δει αύριο όποιος έρθει στο Άνοδος Live? Θα δει το Χριστό Φαντάρο, θα έλεγα. Θα δει, κοιτάξτε, εμείς κάνουμε ένα σχόλιο πάνω στα αχταρμάς media, έτσι. Προσπαθούμε να σταθούμε στα πόδια μας. Είναι δύσκολη κατάσταση. Ξέρετε, η δικιά μου δουλειά είναι περίεργη, γιατί πάνω απ' όλα σαν σφουγγάρι παίρνουμε ό,τι διαδραστικά, ό,τι μας έρχεται από κάτω, και ανάλογα ό,τι έρθει από κάτω από τον κόσμο θα αντιδράσουμε αντίστοιχα. Δηλαδή μεγάλο ρόλο, σημαντικό ρόλο θα παίξει το πώς θα μας δεχτεί το κοινό εκεί. Αναρωτιέμαι αν για σας είναι η πιο έφορη περίοδος δημιουργίας όλο αυτό που ζούμε. Εσείς λέτε ότι το ζούμε πολλά χρόνια, αλλά που το ακούμε, όπως λέμε στην Κρήτη, τα τελευταία 7 χρόνια τουλάχιστον. Ναι, την έχουμε ακούσει πολύ παλιά, και ξέρετε, είναι λάθος αυτό, δηλαδή το ακούω συνέχεια. Είναι λάθος ότι για ένα καλλιτέχνη είναι καλή περίοδος το να υπάρχουν γεγονότα. Δημιουργικά ένας καλλιτέχνης είναι όταν δεν υπάρχουν γεγονότα. Είναι ο κόσμος σε μια καλύτερη κατάσταση και μπορούμε να ανοιχτούμε και να προβληματιστούμε με άλλα θέματα. Τώρα, άμα δεν έχεις, ας πούμε, τα καθημερινά της επιβίωσης και πολεμάμε όλοι με €1 για να με 99 για να βρούμε τα 100, όπως το λέει. Πολεμάμε τα χατζηλίκια αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν υπάρχουν πολλά περιθώρια υπάρχει μια στενοχώρια, μια κατάσταση στην οποία δυστυχώς την εισπράττουμε κι εμείς. Προσπαθούμε να τη διαχειριστούμε, αλλά είναι δύσκολα. Είναι δύσκολα πολύ. Αισθάνεστε πάνω στη σκηνή ότι ξεκλειδώνεται πιο δύσκολα το κοινό σας από ό,τι στο παρελθόν, ακριβώς εξαιτίας αυτών των γεγονότων? Όχι τόσο. Ή ξεσπάει ο κόσμος? Έρχονται κυρίως κοπέλες μόνες τους. Δεν ξέρω αν θα ασχίσει και στην Κρήτη αυτό. Εδώ στην Αθήνα και αλλού που έχουμε παίξει, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό πια είναι γυναικοπαρέες μόνες τους. Οι άντρες είναι πιο δύσκολοι, έχουν κλειστεί περισσότερο, έχουν περισσότερα προβλήματα, δεν ξέρω. Αλλά έρχονται αποφασισμένοι να διασκεδάσουν. Αυτό είναι καλό. Έρχονται αποφασισμένοι και το ξεπερνάμε μαζί. Αλλά πίσω υπάρχει μια θλίψη μεγάλη. Δηλαδή, ειδικά μετά στα καμαρίνια όταν τελειώνουμε, όταν μιλάμε, θέλω να σας πω, ας πούμε, ότι μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση που ένα ποσοστό και κυριολεκτό τώρα, 90% των παιδιών που έρχονται να μιλήσουμε μετά, να πάρουν αυτόγραφα, να φωτογραφηθούμε κτλ., είναι μετανάστες. Είναι παιδιά, ας πούμε, επειδή τώρα παίζαμε εδώ στις γιορτές, τα οποία έχουν φύγει, γιατροί, δικηγόροι κτλ., που δουλεύουν στη Γερμανία, στο Βέλγιο, και έχουν έρθει, ας πούμε, στις γιορτές με μεγάλη θλίψη κι αυτοί, γιατί περνάνε πολύ άσχημα. Και να το πούμε και στον κόσμο αυτό, ότι έξω περνάνε πολύ χειρότερα. Όσο και χάλια να είμαστε εδώ οικονομικά, μπορεί να αμείβονται λίγο καλύτερα, αλλά η ζωή τους είναι μια κόλαση. Δηλαδή μίλαγα τώρα προηγουμένως με μια φίλη μου που η κόρη της σπουδάζει στο Southampton στην Αγγλία, που το παιδάκι μπορεί να βγει ούτε στο μπακάλι να πάει. Δηλαδή είναι τα πράγματα πολύ άσχημα, πάρα πολύ άσχημα έξω ειδικά. Εμείς εδώ είμαστε καλά. Είμαστε καλά. Νομίζω είμαστε καλά ακόμα. Ακόμα είμαστε καλά, γιατί υπάρχει αυτή η οικογένεια, ειδικά και στην επαρχία, και οι αιμομιξίες μέσα, υπάρχει μια χαρά εσωτερική. Τζίμι Πανούση, θέλω να σε ρωτήσω, πρόσεχα σε μια συνέντευξή σου που έλεγες ότι δεν μπορείς να είσαι αδιάφορος, χαχαχού, χαχαχά, βγαίνοντας έξω από την πόρτα σου να βλέπεις
σε ένα κάδο απορριμμάτων είτε έναν γέρο να λιποθυμά είτε ένα μικρό παιδί να ψάχνει. Αυτή η εικόνα πώς μπορεί να μεταφερθεί από τον Τζίμι Πανούση, ο οποίος ιντριγκάρει, προβοκάρει, είπα πρώτα έχει φροντίσει να προβοκάρει τον εαυτό του, πώς μπορεί να μεταφερθεί όμως πάνω στη σκηνή? Δεν βαρύνει το κλίμα? Το κλίμα είναι βαρύ ούτως ή άλλως. Αυτό έχουμε κληθεί να διαχειριστούμε τώρα. Αλλά είπε ο σύντροφος ο Φλαμπουράρης, γιατί βέβαια σας πω τώρα, ότι έχουν εξαφανιστεί αυτά πια. Ότι θα πάμε και σε λίγους μήνες να κάνουμε υπομονή, δεν θα υπάρχει και κανένας ούτε φτωχός, θα πάμε πάρα πολύ καλά. Και εγώ, όλη η παράστασή μου πρέπει να σου πω ένας ύμνος στην αριστερή κυβέρνηση, γιατί εγώ την πιστεύω την αριστερή κυβέρνηση. Είμαι νομίζω ο μοναδικός καλλιτέχνης, ίσως λίγο και ο Πλιάτσικας, που πιστεύουμε ότι αυτή η κυβέρνηση έχει κάνει πάρα πολλά καλά και θα το πω, αυτά λέω στο πρόγραμμα και τα τεκμηριώνω, ότι έχει καταργήσει την ιδιοκτησία. Εγώ είμαι αναρχοαυτόφωτος, θα γνωρίζετε, ήμουν πάντα από μικρό παιδί ενάντια στην ιδιοκτησία, στον μικροαστισμό. Αυτά τα έχει καταργήσει, δεν υπάρχει. Τώρα με τον έμφυα πληρώνεις ενίκη στο σπίτι σου, δηλαδή δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Του Πακούνιν, ούτε στα όνειρα του μεγαλύτερου αναρχικού αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει κράτος, δεν υπάρχει κράτος πια, δεν υπάρχει τίποτα. Πραγματικά, και αντί να χαιρόμαστε, αυτό στενοχωριέμαι, αντί να χαιρόμαστε που τα παιδικά μας όνειρα τα κάνει πραγματικότητα αυτό το παλικάρι, το οποίο είναι και προβληματικό, αυτός ο Τσίπρας. Δηλαδή ο Στάλιν, ας πούμε, που πήγε να κάνει κάτι αντίστοιχο, ή ο Χίτλερ, είχαν και κάποια χόμπι, κάτι βλέπω. Ο Στάλιν έβλεπε έργα καουμπόικα κτλ. Ο δικός μας είναι στην Κυψέλη, δηλαδή ένα περίεργο παιδί προβληματικό και ξέρετε έχει και έτσι μια πολύ μονοδιάστατη σεξουαλική ζωή με μια γυναίκα μόνο. Η Περιστέρα τον έχει περικυκλώσει από τα 14 και δεν πάει καλά, δεν πάει καλά. Θέλει μια ποικιλία, ξέρετε, ένας ηγέτης θέλει μια ποικιλία σεξουαλική για να μπορέσει να διευθύνει ένα κράτος. Αν καταλαβαίνω. Αλλά θα έρθουν άλλοι, έχει πάγκο ο ΣΥΡΙΖΑ. Τι εννοείται θα έρθουν άλλοι, έχει πάγκο ο ΣΥΡΙΖΑ? Ο Δρογώσης έφυγε παρεπιπτόντως. Μου στέλνουν εδώ μηνύματα οι ακροατές, ενώ έχετε μείνει εσείς με τον Πλιάτσικα, έφυγε ο Δρογώσης. Αλλά τι εννοείται έχει πάγκο ο ΣΥΡΙΖΑ? Έχει πάγκο, ισχυρό πάγκο. Κοιτάτε, βέβαια συνέχεια έχουμε καθαρίσεις, όπως είχαμε το Φίλι, ο οποίος κάνει τη φιλική εταιρεία τώρα. Εγώ είμαι φαν του Φίλι του Νίκου, του πρώην Υπουργού, θυμόσαστε. Αν δεν ξεχνιέται τις προσωπικότητες, η πολύ καλή είναι η Ζωή Κωνσταντοπούλου, που έχει μια πολύ έτσι, παιδικά χρόνια πολύ καλά με τον Κωνσταντόπουλο το γνωστό, και δεν έχει γαλουχίσει, οπότε θα μπορέσει και αυτή να προσφέρει στη χώρα. Έχουμε ανθρώπους, νομίζω. Έχουμε λεφτά. Δεν έχουμε πολλά, αλλά και αυτά θα τα αποκτήσουμε. Νομίζω ότι τώρα κάποια στιγμή κάτι θα γίνει. Λέει εδώ ένας φίλος, καλημέρα στον Τζίμι Πανούση, που τον έμαθα για να τον ακούω και να τον παρακολουθώ από τον πατέρα μου και τώρα τον μεταλαμπαδεύω στο παιδί μου. Σχολή Πανούση δηλαδή. Του προτείνω στην ηλεκτρονική πλατφόρμα που έκανε ο σύντροφος Φλαμπουράρης να είναι ο πρώτος που δεν θα στείλει παράπονα για το πώς λειτουργεί το κράτος έναν τους πολίτες, αλλά ευχές. Ναι, είναι παιδιά αυτά μπαλτοκαπτισμένα. Ο Φλαμπουράρης, εγώ τους ξέρω, τυχαίνει να τους ξέρω, επειδή είχαμε κάποιο πολιτιστικό σύλλογο στο Χολαργό, έχω ταλαιπωρηθεί από τα μικρά μου από αυτούς. Ξέρετε, είναι η γάγκρενα του ελληνισμού, πιστεύω, αυτό το είδος της αριστεράς. Δηλαδή, της αριστεράς εννοώ του παλιού κουκού εσωτερικού, που εξελίχθηκε σε ΕΑΡ, και μετά έγινε συνασπισμός, μετά έγινε ΣΥΡΙΖΑ κτλ. Και είναι και το βαθύ κράτος. Αν δείτε και στο Πασόκο, όταν κυβέρνησε, και στη Νέα Δημοκρατία, το βαθύ κράτος, γενικές γραμματείες, μεγάλα, σε κεντρικά και σε κομβικά σημεία κρατικά εξουσίας, είναι πάντα αυτά τα άτομα. Αυτά τα άτομα είναι πολύ επικίνδυνα και αν δεν απαλλαγούμε από αυτά, νομίζω ότι δύσκολα δεν θα καταφέρουμε κάτι τίποτα. Θα πρέπει να απαλλαγούμε από τα κομματόσκυλα αυτά, τα συγκεκριμένα, τα δίθεν αριστερά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και πρέπει να στοχεύσουμε και σωστά, γιατί βλέπω μια θολούρα που καλλιεργείται από τα μέσα μαζικής εξημέρωσης. Ναι. Και όπως συζήταγα με τη γυναίκα μου, ξέρετε, η γυναίκα μου δουλεύει στο Μέγκα, δουλεύει. Είναι 8 μήνες εκεί τώρα πλήρωτη και πολεμάνε οι άνθρωποι και βασικούς εχθρούς, κυρίως τους συνδικαλιστές, ας πούμε, της δίθεν αριστεράς, οι οποίοι κλείνουν στην ουσία όλες τις επιχειρήσεις αυτές. Και ο βασικός εχθρός, όπως τώρα μίλαγα και με τη γυναίκα μου αυτό το θέμα, είναι
Ωραία οικογένεια είμαστε. Τέτοια συζητάμε. Τέλος πάντων. Αντί να κάνουμε άλλα, να μαγείρεμα για τα παιδιά, συζητάμε συνδικαλιστικά. Γιατί έχω περάσει και εγώ από πολλές επιχειρήσεις που κλείσανε, ραδιόφωνα κτλ. Προσπαθήσαμε να τα αυτοδιαχειριστούμε. Και έρχονται πάντα επαγγελματίες της αριστεράς, το κουκουέ και το κουκουέ εσωτερικού και οι διάφοροι, και καταστρέφουν οτιδήποτε γίνεται και το παραδίδουν εκεί που να το παραδώσουν. Νομίζω ο εχθρός είναι οι τράπεζες. Οι τράπεζες έχουν πάρει ένα σκασμό λεφτά τα οποία τα έχουμε χρεωθεί εμείς, συνεχίζουν να παίρνουν λεφτά χωρίς να κάνουν τη δουλειά τους. Η δουλειά τους είναι να δίνουν κάποια χρήματα, δανεικά ας πούμε, αλλά ή παίρνουν χρήματα να τα δίνουν για να μπορούν να δουλέψουν επιχειρήσεις. Δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα πραγματικά. Πάντως μην κατηγορείς μόνο τον Αλέξη Τσίπρα, τον έχει περικυκλώσει Περιστέρα. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι και η σύντροφός έχει περικυκλωμένο. Δεν μπορεί να ξεφύγεις, για δουλειά μιλάς. Μα γι' αυτό σας λέω ότι είμαι βαθιά αριστερός και συγκινούμε με τον εθνικό μου της Ρωσίας ακόμα. Δηλαδή είναι τραγικά η καταστασία μου. Τζίμι Πανούση, βλέπω τουλάχιστον στην αφίσα, γιατί σε έχω ακούσει πολλές φορές να λες ότι ξεκινώ πάντα από το περιτύλιγμα. Με ενδιαφέρει. Γιατί θεωρώ ότι ο κόσμος λειτουργεί όπως τα μικρά παιδιά. Ξεκινάμε με το περιτύλιγμα, με το πόσο μεγάλο είναι το κουτί και μετά πάνε στο περιεχόμενο. Σε αυτό το κάλεσμα έχει συμπεριλάβει και τον νέο πλανητάρχη, τον Ντόναλτ, και μάλιστα λες ότι το αντίστοιχο Ελλαδάρχης, δηλαδή ο Πρωθυπουργός, είναι ο Γκούφι. Είναι ο Γκούφι, ναι, μα μέσα σε μια καρτουνομαχία γίνεται στην ουσία. Αυτός ο Τραμπ είναι τόσο γελίο, ένα φασιστοειδές περίεργο, αλλά πρόσεξε, περίεργος είναι καλύτερος από τη Χίλαρη Κλίντον. Δηλαδή εγώ πάντα τις επιλογές του λαού, ο λαός σε οποιαδήποτε χώρα, πάντα τις δικαιολογώ και εκ των υστέρων τις βρίσκω σωστές. Δηλαδή καλά έκανε να τα θέτει τα πράγματα σε ένα σημείο, γιατί οι άλλοι ήταν χειρότεροι από... Και πάντα οι δημοκρατικοί είναι αυτοί που κάνουν και όλα και τον πόλεμο στο κόλπο και τον πόλεμο στο Βιετνάμ παλαιότερα. Πάντα οι δημοκρατικοί τα κάνουν και πάντα οι δίθεν προοδευτικοί. Και το μεγάλο μας πρόβλημα και εδώ στη χώρα είναι να απαλλαγούμε από αυτό το δίθεν αριστερό φάντασμα. Δεν έχει καμιά σχέση με την αριστερά. Είναι άτομα βαθιά δεξιά, βαθιά φαλοκρατικά, σεξιστικά. Τώρα προσπαθούν να φέρουν, ας πούμε, και δεν έχουμε τώρα άλλα προβλήματα που είμαστε σε τέτοιο άσχημο σημείο και έχουμε πει να συζητάμε, ας πούμε, αν θα μαθαίνουν τα παιδιά. Για τις έμφυλες ταυτότητες. Έχω μια κόρη 8 χρονών, ας πούμε, στο σχολείο και της κάνω σεξουαλική διαπαιδαγώγηση περί ομοφυλοφιλίας και κάτι αηδίες, κάτι γελιότητες, ας πούμε, Πραγματικά, δηλαδή μαθαίνω αυτά είναι όλα ξενόφερτα. Στη Γαλλία υποχρεώνουν τα μικρά παιδάκια να φοράνε τα κοριτσάκια παντελόνια και τα αγόρια φουστάνια μια φορά τη βδομάδα για να είναι να μην αισθάνεται διαφορά των φίλων. Έχουν φτάσει σε σημεία τραγικά. Και ποιος τα λέει τώρα? Τα λέει ο Τζίμις Πανούσης που φοράει φουστάνια πάνω στη σκηνή. Ναι, βέβαια, εγώ εξαιρούμε. Πες μου σε παρακαλώ, μου επιτρέψει τον Ενικό, παρότι δεν είμαι ούτε στους κολλητούς σου, αλλά όλοι σε αισθανόμαστε σαν τον άνθρωπό μας, τον Τζίμι. Σε ευχαριστώ. Όταν εσύ έγραφες το Έλληνες Νεοέλληνες, εντάξει, ήμασταν σε μια εποχή που δεν θα έλεγε κανείς ότι ήταν και κρίσεις. Ετοιμαζόμασταν για τα χρυσά κουτάλια, αν θυμάμαι καλά. Αυτό το τραγούδι σήμερα έχει επικαιροποιηθεί. Το ακούς στα χείλη πολλών ανθρώπων. Άρα επιβεβαιώνεις ότι καλύτερα γράφεις όταν είσαι εκτός κρίσης? Ναι, σίγουρα. Θέλω να πω, δηλαδή σε προσπερνά ο σουρεαλισμός πραγματικότητας που βιώνουμε σήμερα. Ναι, δεν μπορείς να τα βάλεις με αυτούς. Είναι τόσο... Δηλαδή, ό,τι σκεφτώ εγώ άγριο να πω και εξωπραγματικό, πάντα η πραγματικότητα θα με ξεπεράσει. Δηλαδή πάντα δουλεύει σε καταστάσεις... Και να σου πω κάτι, είναι λίγο μύθος αυτό που λέμε ότι με χρυσά κουτάλια. Με χρυσά κουτάλια τρώγανε πάντα οι συγκεκριμένοι που τρώνε και τώρα. Εγώ θυμάμαι στην οικογένειά μου κρίση είχαμε πάντα. Δηλαδή από μικρό παιδάκι κρίση, δεν θυμάμαι. Λίγο με το Ντάινα, όταν ήρθε ο Παπαντρέου, ας πούμε, κάποια χρόνια που είχε μια έτσι εφορία περισσότερο ψυχολογική. Και πέσανε και κάποια χρήματα, αλλά πάλι οι ίδιοι τα παίρνανε. Αυτοί που τα παίρνουν και τώρα. Δεν τα παίρνει ο κόσμος. Ο κόσμος πάντα ήταν ευτυχώς και πεινούσε. Απλώς του πετάγανε κάποια δολώματα διακοποδάνεια, τα οποία τα πλήρωνε πενταπλά και δεκαπλά μετά, ας πούμε. Και του πέρανε τα σπίτια του, όπως και τώρα. Φίλος ακροατής από τη Μεσαρά λέει καλημέρα από τις Μοίρες. Καλημέρα στο Τζίμι. Μήπως έχει γίνει support group, για άκουσέ το, της νέας επερχόμενης κυβέρνησης Κυριάκου Φοφής?
Δεν πρόκειται να γίνει αυτό, πες στο σύντροφο. Εγώ θα το ήθελα, πρέπει να το πω ότι το ήθελα, και τη Φόφη, κοίτα, είναι δύο παιδιά, η Φόφη είναι του Γεννηματά και ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης είναι του Τέλη του Χρυσού, που είναι συνάδελφός μου, και ήθελα έναν γεωτραγουδιστή, ας πούμε, κάποια στιγμή να κυβερνήσει, αλλά δεν κάνουμε για αυτή τη δουλειά. Και το ξέρουν και οι πάτρονες τους ξένοι, τα αφεντικά, δηλαδή, το ξέρει και ο Σόιμπλε, το ξέρουν όλοι. Ούτε και η Μέρκελ τώρα μπορεί να δώσει στον Κυριάκο, το έχει βάλει στη θέση του. Δεν κάνουν για αυτή τη δουλειά. Αυτοί δεν μπορούν να. Ξέρεις, έχω κάνει η Νέα Δημοκρατία, επειδή έχω φίλους που δουλεύουν κάτω, έχουν πάει και για λόγους οικονομικούς και άλλα λόγους πρεστίζ, έχουν πάει τα γραφεία τους σε λαϊκές περιοχές, όπως είναι ο Ταύρος εδώ σε εμάς. Φύγανε από τη Ριγίλη που ήταν το Κυριλαία στο Κολονάκι και έχουν πάει. Λοιπόν, συχαίνονται να πάνε κάτω. Έχει κάτι παιδιά από Χάρβαρτ, κάτι αυτά στουρναράδικα που τα λέω εγώ, τα ξένα πανεπιστήμια. Είναι κάτι τύποι που δεν είναι. Να χωρίσουν δύο άχυρα. Δεν μπορούν να κάνουν δουλειά αυτοί οι άνθρωποι. Δεν πρόκειται να κυβερνήσουν ποτέ, κατά τη γνώμη μου. Δεν υπάρχει ούτε μία στο εκατομμύριο. Ο Αλέξης θα κυβερνάει μέχρι να. Εγώ πάω γρήγορα σε ακροατές. Βεβαίως περισσότερος Τζούμις πρέπει να πω αύριο το βράδυ. Άνοδος live. Έτσι, μην τρελαθούμε τώρα. Ιδάλλως δεν βλέπω να πηγαίνει το εισιτήριο. Αλλά λέει, για ρώτησε βρε Γιώργο, το Τζίμι. Μπορεί ο σύντροφος Καρανίκας να εκπονήσει σχέδιο επιστροφής στη δραχμή και να χειριστεί την κρίση στο Αιγαίο? Ο Καρανίκας θα μπορεί τα πάντα. Από τη στιγμή που είναι ένας άνθρωπος αριστερός, φαν της Μενεγάκη, βλέπει το πρωί δηλαδή ένα τόσο ανοιχτό μυαλό παιδί, και αυτό είναι από τα καλά του Τσίπρα. Και εγώ, ξέρεις, θα έπαιρνα ένα κολλητάρι μου από το δημοτικό, ας πούμε, που κάναμε σκανταλιές, να τον βάλω υπεύθυνο σχεδιασμού, στρατηγικού σχεδιασμού στην κυβέρνησή μου. Δηλαδή αυτά είναι τα καλά του, που πήρε ένα φιλαράκι του άσχετο, αγράμματο κτλ. Και το έβαλε εκεί. Αυτά είναι καλά. Α βρουνε δουλειά μερικά παιδιά, δεν είναι κακό. Δεν θα σε κουράσω περισσότερο. Θέλω, αποχαιρετώντας και βεβαίως περιμένοντας να σε ακούσουμε αύριο το βράδυ, να σε δούμε με όλη την ομάδα. Θέλω να σε ρωτήσω αυτό που είπες και στην αρχή, και νομίζω ότι είναι και το πιο σημαντικό, ότι είναι μια δύσκολη περίοδος για τον Έλληνα. Έχει πέσει πολύ αμερικανιά στην ψυχανάλυση. Δηλαδή, ψυχαναλυθείτε, ψάξτε τα ενδότερά σας, δώστε απαντήσεις στον εαυτό σας πρώτα. Αν δεν αλλάξει ο εαυτός σας, δεν αλλάζει και τίποτα κτλ. Όλα αυτά εσύ πώς τα βλέπεις? Αυτά τα βλέπω διαβολικά. Αυτό είναι το τέλος μας. Δηλαδή, αυτό το εγώ. Εμείς θα παραπολεμάμε το εμείς. Και όλες αυτές οι Αμερικανιές περί. Χίλιες φορές ο παπάς, τον οποίο είναι τον πρώτο που κατάργησε ο Γεωργάκης ο Παντρέου. Ο Γεωργάκης ο Παντρέου αυτό που κατάργησε είναι να μην, όταν πεθαίνει ένας παπάς σε ένα χωριό, να μην ανανεώνει τη θητεία του, ήταν συντακτοδοτείται, και να χειρεύει η εκκλησία. Δηλαδή δεν θέλουν να μαζεύει το κόσμο πουθενά. Θέλουν να είναι ο καθένας στην τηλεοράση μέσα του, μόνος του, να μην μπορεί να πάει σε ένα καφενείο γιατί είναι ακριβά. Τα σχολεία τα έχουν διαλύσει, ακόμα και τα αστυνομικά τμήματα. Στον Μπάτσο που θα πήγες να κάνεις ένα παράπονο να πεις ένα καφέ, και αυτά τα έχουν κάνει πολυδύναμα και τα έχουν διαλύσει. Δηλαδή θέλουν να είμαστε ο καθένας μόνοι στο σπίτι του και να καταναλώνει, ας πούμε, για να μην είναι τίποτα άλλο. Νομίζω εκεί θα αντισταθούμε πολύ, γιατί δεν είναι μέσα στο DNA μας, θα αντιδράσουμε σε αυτό. Τζίμι, σε αποχαιρετώ. Απάντησε αυτό η Ηρακλιώτης από το κέντρο. Μήπως είναι πέμπτη φάλαγγα ο Τζίμις Πανούσης του Αμβρόσιου και του Σεραφείμ και κρυβόταν τόσα χρόνια? Όχι του Αμβροσίου, είμαι του φαν του Σεραφείμ. Ναι. Με το Σεραφείμ έχει καταπληκτικές μπότες. Ψωνίζουμε από το ίδιο κατάστημα. Με σπιρούνια. Εγώ, αυτός και ο Σφακιανάκης παίρνουμε μπότες. Πάντα αστήρευτος, πάντα προβοκάτορας στο εαυτού του πρωτίστως, και μετά όλων και για όλα θέλω να τον ευχαριστήσω. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Καλή άφιξη εύχομαι και καλή βραδιά αύριο το βράδυ. Να είμαστε καλά, να τα πούμε από κοντά. Γεια χαρά.